Το Massage Time προνόησε και για το δώρο για το Αγίου Βαλεντίνου. Μαζί με την προσφορά του μασάζ μας, σας περιμένουμε όλους με χαρά, δίνοντάς σας την ευκαιρία να κάνετε ένα έξτρα δώρο για τον αγαπημένο ή την αγαπημένη σας. Δώστε επίσης ένα έξτρα άρωμα στο σώμα σας με τα λαδάκια που παρέχουμε.